Λοιπόν, επιστρέφουμε σε ένα θέμα όπως έχουμε πει που αναπτύξαμε πολλές φορές. Το θέμα των διοδίων, καθώς οι αντιδράσεις δεν έχουν μειωθεί. Και μέρα με τη μέρα οφείλω να σας πω ότι προσχωρώ στην αντίληψη, αφού είναι έτσι και τα πράγματα και οικονομικά και από πλευράς υποδομών όπως διαμορφώνονται. Καθόλου διόδια. Καθόλου διόδια λες. Ενώ είναι παλιά ήμουνα με τη χιλιομετρική απόσταση κτλ. Έχουν βγάλει τα μαλλιά της κεφαλής τους οι εταιρείες αυτές. Οι δρόμοι δεν έχουν φτιαχτεί. Έτσι. Πολλοί από τους δρόμους. Αποτέλεσμα δεν έχουμε. Ναι. Γιατί τα πληρώνω. Σύμφωνα με αυτά που πληρώνουμε τόσα χρόνια, από τότε που ιδρύθηκε το Ταμείο Εθνικής Οδοποιίας, μας παίρνει τα λεφτά, έπρεπε να έχουμε όχι χαλιά, έπρεπε να έχουν στρωμένα στους δρόμους. Περσικά χαλιά από τη Μοιραράκη και να τρέχουμε πάνω σε αυτά. Μιλάμε σοβαρά τώρα. Να μην υπάρχει... Δηλαδή, αν το σκεφτείς έτσι όπως λέμε τώρα, η αντίληψη αυτή δικαιώνεται που λες. Ότι δεν θα έπρεπε να πληρώνουμε μία. Διότι τα διόδια ξεκίνησαν πρόσχερα. Αλλά στην Ελλάδα που είμαστε, ουδέν μονιμότερο του προσωρινού. Πάμε λοιπόν πρώτα στις Αφίδνες. Θα καλημερίσουμε την Τζούλη Τσίγκα εκεί. Με τα παιδιά που έχει κοντά τους που θα κλείσουν πάλι τα διόδια την Κυριακή. Ταυτόχρονα καλημερίζουμε τον Υφυπουργό Υποδομών, Μεταφορών και Δικτύων, τον κύριο Μακριώτη. Γεια σας κύριε Υπουργέ, καλημέρα. Καλημέρα, να είστε καλά. Καλημέρα. Πάμε να ακούσουμε τα παιδιά πρώτα τα διόδια και ερχόμαστε. Λοιπόν, καλημέρα. Ούτε μπουχάρα ούτε τίποτα, παιδιά δεν βλέπω εδώ πέρα. Ούτε χαλί, δεν υπάρχει τίποτα. Ένας κατεστραμμένος παράδρομος υπάρχει γύρω από την Εθνική Οδό, στον οποίο γίνονται πάρα πολλά τροχαία ατυχήματα και αυτό είναι ένα από τα μεγάλα παράπονα των κατοίκων για την κατάσταση που υπάρχει στον παράδρομο. Συνεχίζουν να πληρώνουν 1,85 βγαίνοντας και 1,85 μπαίνοντας στις Αφίδνες, με βάση του νέου τιμολογίου των διοδίων που έχει ορίσει η νέα οδός. Και επίσης καταγγέλουν ότι το τελευταίο διάστημα, επειδή εδώ οι κάτοικοι έχουν κάνει, οι κάτοικοι της Βόρειας Αττικής συνολικά, δηλαδή Οροπός, Μαλακάς, Αφίδνες, όλες οι περιοχές, έχουν αποφασίσει και δεν πληρώνουν στα διόδια, γιατί χρειάζεται να περάσουν από αυτά πάρα πολλές φορές την ημέρα για να πάνε στη δουλειά τους, για να πάνε τα παιδιά στο σχολείο, για να πάνε στην εφορία, για να πάνε οπουδήποτε. Δεν πληρώνουν λοιπόν και τώρα καταγγέλουν ότι η νέα οδός έχει αρχίσει μια εκφοβιστική τακτική, όπως λένε οι ίδιοι οι κάτοικοι, μέσω των υπαλλήλων. Δηλαδή υπάρχουν πια αντιδράσεις όταν λένε να μην πληρώσουν. Προχθές είχαν και ένα μικρό ατύχημα. Θα ξεκινήσω να δώσω το λόγο στον κύριο Παπαδόπουλο από την Επιτροπή Κατοίκων εδώ στις Αφίδνες. Κύριε Παπαδόπουλο, τι συμβαίνει τις τελευταίες μέρες στα διόδια? Καλημέρα σας. Γεια σας. Όπως ξέρετε, οι αγώνες μας έχουν ξεκινήσει εδώ και πάρα πολύ καιρό με σκοπό την κατάργηση των διοδίων. Σήμερα μια μέση ελληνική οικογένεια που μένει εδώ στην περιοχή πληρώνει 1.000 ευρώ τουλάχιστον το χρόνο με τους πιο μίνιμουμ υπολογισμούς, προκειμένου να μπορεί να πάει στη δουλειά και να χρησιμοποιήσει τον εθνικό δρόμο, τον οποίο τον έχουμε χρυσοπληρώσει και τον έχουμε χιλιοπληρώσει, όπως καταλαβαίνετε. Αυτό που είπε πριν ο κύριος Οικονόμου, ο κύριος Λυριτζής, δεν κατάλαβα καλά, ότι πρέπει να έχει στρωθεί ο δρόμος πια με χαλιά Μοιραράκη. Αυτό είναι γεγονός. Οι δρόμοι, οι οποίοι είναι περιουσία λαϊκή, έχουν δοθεί στις ιδιωτικές εταιρείες, στις πολυεθνικές, στη Νέα Οδό, με σκοπό να βγάλει υπερκέρδη, όπως έβγαλε και η Αττική Οδός που μέσα σε 1,5 χρόνο αποσβέστηκε, όπως ξέρετε. Και τώρα αυτό που γίνεται τις τελευταίες μέρες είναι το εξής. Η Νέα Οδός έχει δώσει εντολή στους υπαλλήλους και κατεβάζουν τις μπάρες. Χρησιμοποιούν έτσι τους υπαλλήλους σαν αιχμή του δώρατο, σαν ασπίδα, για να μας πιέσουν, να μας εκβιάσουν πρακτικά και να λένε δεν περνάτε, κατεβάζουμε τις μπάρες, πληρώστε, αλλιώς φωνάζουμε την αστυνομία την τροχέα. Η τροχέα βέβαια δεν έχει κανένα απολύτως δικαίωμα να παρέμβει σε μια αστική διαφορά μεταξύ της Νέα Οδού και ημών. Οπότε τελικά αυτό το οποίο γίνεται είναι να δημιουργείται ένα χάος, διαμαρτυρόμενοι οδηγοί από πίσω να προσπαθούν να περάσουν πίσω από τις μπάρες, παρακάμπτοντας τις μπάρες. Και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα προχθές ένας φορτηγατζής, περνώντας από τα διόδια, να χτυπήσει μια υπάλληλο των διοδίων, η οποία έλαβε εντολή από τους προϊσταμένους της να βγει έξω από το κουβούκλιο, διακινδυνεύοντας την ασφαλειά της, για να καταγράψει τον αριθμό του φορτηγού που πέρναγε. Εμείς σε αυτό είμαστε τελείως αντίθετοι. Πρέπει οι μπάρες να ανέβουν και οι κάτοικοι θα δράσουν πάνω σε αυτό το ζήτημα στη μεθαυριανή του συγκέντρωση. Καταλαβαίνετε ότι οι υπάλληλοι χρησιμοποιούνται, έτσι. Και ο υπάλληλος φοβάται να μην χάσει τη δουλειά του. Τι να κάνει και ο υπάλληλος, δεν φταίει ο υπάλληλος. Αυτό ακριβώς καταγγέλνουν και οι κάτοικοι, ότι οι υπάλληλοι χρησιμοποιούνται σε αυτή την περίπτωση. Να πάμε στον κύριο Στρατήλου Πάτατζη, είναι από την Επιτροπή Κατοίκων και κατοικεί στον Όροπο. Έχετε μια κινητοποίηση λοιπόν την Κυριακή στις 12 η ώρα. Τι θα γίνει? Ναι. Καταρχήν καλημέρα. Θα ανοίξουμε την Κυριακή τα διόδια, δεν θα τα κλείσουμε. Θα τα ανοίξετε, ναι. Ναι, ακριβώς. Ο κόσμος πρέπει να περνάει και στον δρόμο ελεύθερα, να κινείται ελεύθερα. Η προσπάθειά μας αυτή έχει ξεκινήσει από τον Ιούνιο. Έχουμε συντονιστεί σε επιτροπές αγώνα σε όλη την περιοχή. Φτιάξαμε ένα συντονιστικό όργανο από 14 δήμους και κοινότητες στη Βόρεια Αττική. Καταφέραμε να βάλουμε μέσα και σε αυτό το παιχνίδι, αν θέλετε, και τους δημάρχους και τους κοινοτάρχες, οι οποίοι έχουν βγάλει ένα ψήφισμα και έχουν υπογράψει κατά των διοδίων, και η Νομαρχία Ανατολικής Αττικής λέει το ίδιο. Αγωνιζόμαστε και πιστεύουμε ότι με την κίνησή μας αυτή, με το να δηλώνουμε ότι δεν πληρώνουμε διόδια, είμαστε νόμιμοι,
Πιστεύουμε στο Σύνταγμα και γι' αυτό θεωρούμε ότι τα δικαστήρια, αν θέλετε, μπορούν να δώσουν και τη λύση. Γι' αυτό προσφύγαμε και σε προσφυγή. Από εκεί και πέρα ο αγώνας φυσικά συνεχίζεται στο δρόμο και στην προσπάθεια την καθημερινή. Καλούμε τον κόσμο την Κυριακή στις 12 η ώρα να είναι μαζικά. Είναι πολύ σημαντικό για μας σε αυτή τη συγκέντρωση. Ναι. Και μισό λεπτό, κύριε Λιπάνταζη. Και είναι και ένα θέμα ακόμα που να το επαναλάβουμε ότι το βάζουν οι κάτοικοι, είναι να απομακρυνθούν τα διόδια από τη συγκεκριμένη περιοχή. Έτσι δεν είναι, κύριε Γιαννάκη? Έχουμε ζητήσει να απομακρυνθούν τα διόδια από τον νομό Αττικής, να μην έχουμε να πηγαίνουμε στην ίδια μας την πόλη για κάθε διαδρομή με διόδια, να μην πληρώνουμε συν την επιβάρηση του περιβάλλοντος, διότι όπως ξαναείπαμε, οι θέσεις εδώ είναι οι πλέον ακατάλληλοι. Αν παρατηρήσει κανείς βγαίνοντας από την Αθήνα προς τα έξω, είναι σε μια θέση που έχει ανηφόρα από τη μια, κατηφόρα από την άλλη. Πλέον ακατάλληλοι, σταματούν τα αυτοκίνητα και κλείουν άπειρα καυσαέρια. Και εκτός αυτού, το σημείο αυτό είναι το σημείο που είναι η χωάνια αερισμού του λεκανοπεδίου της Αττικής με βορειοανατολικούς ανέμους, η μοναδική δίωδος των ανέμων, ανακύκλωσης δηλαδή του αερισμού του λεκανοπεδίου, διότι είναι το μοναδικό σημείο μεταξύ Πεντέλης και Πάρνηθας, και δεν μπορεί σε αυτό το σημείο να στείνονται διόδια, να στείνεται μια μηχανή εισπρακτική για τους εταίρους που έχουν πάρει αυτή τη παιδιά, λίγο να βάλω τον Υπουργό στη συζήτηση. Γιατί δεν είναι μόνο τα παιδιά εδώ, οι κάτοικοι της περιοχής. Εδώ λέει ένας φίλος, τα νέα διόδια στη Θεσσαλία, Λάρισα, σύνολο είναι 5 ευρώ στα 150 χιλιόμετρα.